Πάρε εμένα αυτό. Βέβαια. Και στα. Το μεγάλος. Εδώ έχει σκοτάδι, δεν ξέρω αν θα τραβήξει. Πιάνει εδώ, πιάνει εδώ. Έτσι και έτσι. Τι να θυμάσαι αφού δεν φαίνεται τίποτα, ρε Γιάννη. Φαίνεται. Μπράβο εσύ. Μια χαρά είμαστε. Θα φύγει στα 16 στο τέλος εκεί. Έχουμε άλλο ένα. Αν έχουμε άλλο ένα, καλά να το Λοιπόν, αν χρειαστεί να ανεβάσουμε εκείνη εκεί, θα το δούμε μετά. Αν το χρειαστεί όμως, θα κάνουμε ένα κομμάτι ακόμα. Θα δούμε σε αυτό. Καλά, άμα δεν είναι εδώ. Είναι το σωρό, είναι πράγμα, δεν είναι αστεία. Είναι λίγο το σωρό. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Στην ουσία τώρα θα κάνουμε μια κλίση, δεν λέει τίποτα. Δεν θα πάμε τίποτα, εδώ είναι ίστολο. Δεν με πειράζει. Εδώ θα βάλουμε κανένα βιβλάκι, εδώ θα πάμε μερικά κυλίδια στην αρχή. Μαρίνα, την κουζίνα πού την έχεις φέρει, να δούμε εδώ. Ναι. Δηλαδή όταν γυρίσουμε ένα έργο. Εδώ είναι πρόσωπο. Εδώ είναι το πρόσωπο. Ναι. Και εκεί είναι το πάσο απέναντι. Όχι, δεν είναι εκεί πρόσωπο, λίγο πιο έξω είναι πρόσωπο. Έχεις βγει έξω. Λίγο. Κάρα το στήσουμε μετά αυτό. Μπράβο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να θα αρχίσουμε πίσω από εδώ. Τώρα κάτω πότε θα βάλετε το μπετό. Μπετό, θα έρθει ο ηλεκτρολόγος να ανοίξει οι γραμμές. Αυτό έχω βλέπω τώρα. Ηλεκτρολόγοι είναι σιδηρά. Δεν μετά με τέτοια. Μετά το μπετό σε μια μέρα είναι. Το μπετό, 4 άτομα. Πάει. Πού είσαι, Αλέκο, πού είσαι να σε παγάμα τον έχει. Έτσι, μπράβο. Άσε γιατί έχω τέτοια. Μια χαρά είσαι. Ουνά. Πλάκα τη δείξατε. Πάει αυτή. Πλακάρα, όχι πλάκα. Έτσι. Εδώ τι θέλαμε. Τελικά αυτός ο τύπος είναι μικρότερος, Γιάννη. Ποιος? Μέτρο ήταν. Τι το συζητάς, δεν είναι. Κανονικά είμαστε στο βγάλαμε. Πώς είναι μικρότερος. Για ντουλάπι λέω. Για το ντουλάπι. Το βάθος του. Για δες. Ναι, είναι μισό. Γιατί δεν είναι 60. Το 60 το ζητήσαμε. Ναι, είναι μικρότερο, Γιάννη. Πόσο είναι? 53. 53. Θα κάνεις μια 50 ντουλάπακι. Σε αυτό. Και τι θα κρεμάσει τα 50. Αφού έχει το μάστερ μου, τι να το κάνει. Για στέλνει.
Και πάλι γεια σας. Γεια. Μαρίνα, τι, το πήρες τα κλειδιά εσύ? Μόλις τη κυράσα σου, έλα. Φάτσα αυτού νου κοίτα. Κυρία Σοφία! Και δεν έχετε κόψει μια δευτερά. Θα πούμε. Αφού δεν ανοίγει.